ο ηγούμενος, ο Μισαήλ, δηλαδή μου κάλεσε να μου δώσει αυτήν την υπακοή, να μάθω την ελληνική γλώσσα. Και γνωρίζοντας ότι αυτό θα κόψει την προσοχή μου, οπότε εγώ ήμουν έτοιμος να βγω, με κάλεσε και είπε, ο Κύριος 2 φορές δεν κρίνει. Εάν το κάνεις για την υπακοή μου, εγώ θα δώσω την απάντηση στο Θεό και εσύ να έχεις ειρήνη. Έγινα πνευματικός για 4 μέρες. Και πολλοί ερημίτες και σκητσεώτες ήρθαν σε μένα. Και ακόμη δηλαδή αυτός ο γέρον Γεφρέμ από τα Κατουνάκη, ακόμη νέος, δηλαδή ερχόταν, αλλά καλός νέος ήταν. Και εγώ εκείνη την εποχή ήμουν πλέον στην σπηλιά του Αγίου Παύλου. Ναι. Αλλά τι έγινε, το νερό ύστερα από μία δυνατή, πολύ δυνατή βροχή, πέρασε διαμέσου του βράχου. Και εγώ καθόμουν 6 μήνες στα νερά. 100 κουβάδια νερό έβγαζα κάθε μέρα από την σπηλιά. Και κοιμούμουν εγώ κάτω από 2 φίλους γύρω. Για να μην τρέχει απάνω στο κρεβάτι μου. Αλλά το περίεργο πράγμα, εκεί υπάρχει ένα μικρό παρακλήσιο, εκκλησάκι 2 μέτρα, 2,5 μέτρα στην εταιρεία, κάτι τέτοιο. Και εκεί δεν πέρασε νερό. Και μπορούσα να φυλάξω τα βιβλία μου, αλλά δεν μπόρεσα να ανάψω τη φωτιά. Και ο χειμώνας δεν είναι δηλαδή 6 μήνες. Αλλά το νερό ήταν 6 μήνες. Και δεν μπόρεσα εγώ να μαγειρεύω, να έχω φωτιά για να ζεσταθώ και τα λοιπά. Αλλά ήταν πολύ ωραίο σπήλιο και μεγάλο. Ένα μέρος ήταν δηλαδή σαν δηλαδή τάφος από την πέτρα. Ήταν μεγάλη χαρά ότι βρέθηκε ένα σπήλιο με μικρή εκκλησία. Λειτουργήσε πολλές φορές. Αλλά σε αυτά τα 3 χρόνια που κάθαμε εκεί, δηλαδή πήρα την πτήση και είχα δηλαδή τα πνεύματα μου. Πνεύμονες. Ναι. Και ένας γιατρός μου είπε ότι έχεις πτήσει. Αλλά κατόπιν, εγώ δεν είχα κανένα μέσο για την θεραπεία. Και πέρασε μόνο τους. Οπότε βγήκα από το σπήλιο. Αλλά ήταν ο καιρός της κατοχής από τον Γερμανό. Και η θάλασσα ήταν ήσυχη. Δεν επερνούσαν δηλαδή τα καΐκια με το μία μισή ώρα, 2 ώρες δηλαδή για να περάσει από άκρες. Και τη νύχτα ακούστε αλλά γρήγορα
38 εγώ βγήκα το μοναστήρι. Με την ευλογία του πνευματικού και του ηγουμένου και της γεροντίας. Πριν από αυτό είχα δηλαδή ένα ησυχαστήριο στη Μονή για 1 χρόνο. Και ο καιρός Συλλαλός μου είπε ότι οπότε θα πεθάνω να πηγαίνετε στην έρημο. Και μου είπε δηλαδή με λόγια αυτά. Και οπότε πέσανε ο καιρός. Τότε γρήγορα σχετικώς. Μία εβδομάδα είχα το αίσθημα ότι είμαι ορφανός. Πολύ δυνατό αίσθημα. Και ύστερα από μια εβδομάδα ήρθαμε αυτό. Και ησύχασα και ποτέ δεν τον είδα στον ύπνο, δεν μ' ακούει, οπότε προσεύχομαι. Πολλά χρόνια στο Άγιον Όρος ήμουν πολύ άρρωστος από την ελονοσία. Και όλα παρακαλούσα τον Θεό να με προειδοποιήσει για να προετοιμαστώ λίγα. Και 65 χρόνια προσευχής χωρίς απάντηση. Φαίνεται ότι ο Θεός είχε υπόψη αυτό το μοναστηράκι. Το χικό, αλλά στην ξενιτιά, αλλά όπως σας είπα την πρώτη ημέρα, ότι δηλαδή από την ζωή μας έχουμε καταλάβει ότι ο κόσμος έχει μεγάλη ανάγκη από τα μοναστήρια. Δεν απαντάς στις προσευχάς μόνο ως ιδιαίτερος. Μα 1000 έτη ως ημέρα μία λέει. Και όλο με κρατά γιατί στο φόβο. Άμα θα έρθει η ώρα θα μας το πει. Φαίνεται ότι δηλαδή ο ίδιος μου έδωσε την εντολή να κάνω γνωστά τα γραπτά του στον κόσμο. Και το έκανα εγώ. Και αυτός δηλαδή είμαστε. Όλα ακούγονται κάτι κάνει δηλαδή θαύματα. Αλλά όχι σε μένα. Σε άλλους κάνει λόγια στο γέρμα. Σε άλλους κάνει αλόχη στο γέρμα. Σε άλλους κάνει αλόχη σε εσάς γέρμα. Και αυτά τα μηχανήματα είναι επικίνδυνα, διότι γράφουν μόνο, όχι μόνο τα λόγια, αλλά και οπότε γελάς και κάνεις. Δηλαδή, τώρα είναι γραμμένο πώς γελάω.